λάθος από τον Μανιάτη, μια παράξενη κόντρα. Μπάλα out και φαίνεται ότι βλέπουμε ότι η ομάδα τους έχει αρχίσει επιθετικά και εδώ ο Ριέρα ξεχύνεται, μεγάλη ευκαιρία για το πρώτο γκολ. 0-1, έξοχο πλασέ με το δεξί από τον Σίτο Ριέρα. Ακριβώς είναι εντολές τους παίκτες του. Τώρα που μπήκε το γκολ και μετά είναι συνέχεια καθιστός και ψύχρεμος. Ο Σουηδός έξω το πλασέ από τον Ριέρα. Χθες σκόραρε ο αδερφός του Αλμπέρτ. Εδώ ξανά Μαρσελίνιο στην καρδιά της άμυνας. Γιώργο, για να δούμε και πάλι. απόψε στον Γιώργο Στεριάδη. Εδώ είναι το προηγούμενο μαρκάρισμα του Αντεφέμι πάνω στον Ριέρα. Αλλά σε τίποτα δεν θα μπορούσε να δικαιολογήσει αυτό εδώ το μαρκάρισμα που είναι εύκολα για κόκκινη κάρτα, μπορώ να πω. Κοίταξε. Έκλεψε ο Βάζτε και πάλι για τον Ριέρα, για τον Κουμόρτζι. Κάνει το πλασέ. Πρόλαβε ο Σπούρνινγκ. Εδώ σε καμία περίπτωση ο Ριέρα μπήκε στην περιοχή. Ήταν μόνο ο Μπέρτος μέσα και αυτός που μπήκε ανάμεσα. Δεν νομίζω ότι στέκει οποιαδήποτε διαμαρτυρία ή ένσταση εδώ. Πανιόνιος γεμίζει ωραία για τον Μπούγκα, δεν υπάρχει offside, καθυστέρησε ο Ρουμάνος, το βγάζει με το πόδι ο Μάχο. Μεγαλύτερη ευκαιρία για την... Αλλά και ο Πανιόνιος ήταν πάρα πολύ επικίνδυνος στις αντιπιθέσεις. Για να δούμε, το Βασιλακάκι, μαρκάρισμα για πέναλτι. Το καταλογίζει ο Λαυρόπουλος και είναι ίσως μάλλον δίκαιο. Εδώ νομίζω δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Το μαρκάρισμα της μεγάλη ευκαιρία για το 1-1 γκολ. Οι Ξανθιώτες ισοφαρίζουν. Μαρσελίνιο. Εδώ για αυτή την δεν το έχει αντιληφθεί, προσπαθεί να κερδίσει όσο χρόνο μπορεί. Εκνευρισμένος, κλώτσε την μπάλα. Ανόητο.